Για όσους παρακολουθούν την εκπομπή μας, ας κάνουν μια εγγραφή στο κανάλι, ας πατήσουν το καμπανάκι τους ώστε να τους έρχονται ειδοποιήσεις και ας πατήσουν κοινοποίηση. Γιατί δεν είναι μόνο το γεγονός ότι θέλουμε να γίνει γνωστή η εκπομπή, είναι και το ενδεχόμενο ότι μπορεί κάποιος να δει το βίντεο, να είναι μάρτυρας σε μια υπόθεση και να μας δώσει πληροφορίες που να οδηγήσουν στο τι πραγματικά έχει συμβεί. Υπόθεση Πάτρα. Έχουμε 3 ευνίδιους θανάτους παιδιών. Τα παθολογικά αίτια ανεξήγητα. Η υπόθεση βρίσκεται υπό διερεύνηση. Μέσα σε όλο αυτό το διαδικτυακό χάος και τα σχόλια τα οποία επικρατούν, οι υποψίες, οι αμφιβολίες, είναι σημαντικό να ακούμε ειδικούς και ανθρώπους οι οποίοι έχουν εμπειρία, γνώση και μπορούν να διακρίνουν πράγματα μέσα σε ένα πιο αντικειμενικό πλαίσιο. Σε αυτό το βίντεο σχολιασμού θα έχουμε τον κύριο Θανάση Κατερινόπουλο και τον Μάριο Βογιατζή να μας δείξουν από μια άλλη οπτική γωνία τα πράγματα και να δούμε κάποιες λεπτομέρειες. Είναι σημαντικό να ακούσουμε αυτούς τους 2 ανθρώπους. Κύριε Κατερινόπουλε, ποια είναι η άποψή σας για την υπόθεση στην Πάτρα με τα 3 παιδάκια? Καταρχήν θέλω να εκφράσω τα συλληπιτήριά μου στους γονείς. Όσοι έχουν απώλειες παιδιών ξέρουν και το λούκι, επιτρέψτε μου την έκφραση, που τραβούν αυτοί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα, εδώ δεν έχουμε μία απώλεια, έχουμε 3 απώλειες. Είναι λογικό να εγερθούν ερωτηματικά στην κοινωνία και είναι λογικό κάποιοι να πλάθουν τις δικές τους ιστορίες, μικρές ή μεγάλες. Κάτω από αυτή την πίεση και τη δημοσιότητα που δόθηκε, αναγκάστηκε η πολιτεία να αναθέσει στο ανθρωποκτονιόν της Αττικής, της ασφάλειας Αττικής, να διερευνήσει την υπόθεση. Αυτό δεν ακυρώνει βέβαια τους αστυνομικούς της Πάτρας. Εδώ έχουν άλλη εμπειρία και άλλα μέσα τα οποία θα πρέπει να χρησιμοποιήσουν για να δοθεί μια απάντηση και στους γονείς αλλά και στην ελληνική κοινωνία που πραγματικά πονάει με αυτές τις 3 απώλειες αυτών των 3 μικρών παιδιών. Αναφέρουν ότι το ανθρωποκτονιόν μπορεί να αναλάβει και μια υπόθεση που όχι απαραίτητα είναι ανθρωποκτονία. Κάθε θάνατο και ευνίδιο θάνατο, όταν υπάρχουν κάποιες αμφιβολίες, βεβαίως και ασχολείται το ανθρωποκτονιόν. Δεν σημαίνει ότι επειδή ασχολείται ντε και καλά κάτι είναι ανθρωποκτονία. Μπορεί να είναι αυτοκτονία, μπορεί να είναι ένας ευνίδιος θάνατος άλλος. Αυτός είναι ο ρόλος του. Να αποδώσει με τις έρευνες και να δώσει μια απάντηση στη δικαιοσύνη και στον ελληνικό λαό. Είτε είναι είτε δεν είναι. Δεν σημαίνει ντε και καλά επειδή ασχολείται το ανθρωποκτονιόν είναι και ανθρωποκτονίες. Μπορεί όμως και να είναι. Αυτό θα φανεί στην πορεία από τις έρευνες. Σε συνεργασία με τους επιστήμονες πάντα έτσι. Την ιατρική επιστήμη και τους ιατροδικαστές. Και τα ιατρικά εργαστήρια που θα κάνουν τις σχετικές αναλύσεις, αυτές που διαβάζουμε και περιμένουν απαντήσεις. Όταν ένας γονιός κάνει το παιδί του, θα λέγαμε ότι υπάρχει ένα μοτίβο συμπεριφοράς όσον αφορά το πένθος? Επέτρεψέ μου να σου πω, είναι θέμα ιδιοσυγκρασίας του κάθε ανθρώπου. Ο καθένας βιώνει την απώλεια του παιδιού του με το δικό του τρόπο. Από εκεί και πέρα βεβαίως δεν υπάρχουν γλέντια χαρές και πανηγύρια σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά είναι και θέμα χαρακτήρα, το πώς αντιμετωπίζει ο κάθε γονιός του την απώλεια του παιδιού του, που δεν είναι μικρές απώλειες αυτές. Όσον αφορά το πένθος, όλοι οι άνθρωποι το βιώνουν και το εκφράζουν το ίδιο? Το πένθος είναι μια μεγάλη ιστορία. Όχι, όλοι οι άνθρωποι δεν το εκφράζουν το ίδιο.
Ωστόσο, εδώ μιλάμε για μια ακραία περίπτωση, για μια ακραία κατάσταση. Δεν συζητάμε για κάποιον ο οποίος έχασε τον πατέρα του ή έχασε τη μάνα του. Δεν συζητάμε καν για κάποιον ο οποίος έχασε το παιδί του. Μιλάμε για μια οικογένεια η οποία έχασε 3 παιδιά. Αυτό ξεφεύγει λιγάκι από αυτό που λέμε ότι το πένθος, κάποιος το διαχειρίζεται, οι άνθρωποι το διαχειρίζονται διαφορετικά και μας οδηγεί σε μια πολύ συγκεκριμένη κατάσταση η οποία θα ήταν αναμενόμενο να υπάρχει. Το ότι δεν υπάρχει δεν σημαίνει κάτι άλλο, ωστόσο πραγματικά είναι περίεργο. Θα ήθελα να πάμε στο κομμάτι της μητέρας, όσον αφορά τη συμπεριφορά της. Ακούγεται πάρα πολύ και το βλέπω να το σχολιάζουν, ότι υπάρχει απουσία θλίψης. Εσείς πώς το αξιολογείτε αυτό? Κύριε Περαμώνη, ότι βλέπει όλος ο κόσμος, βλέπω και εγώ. Και αν θέλετε, εγώ βλέπω και 5 πράγματα παραπάνω. Πράγματι, εάν κάποιος βρίσκονταν σε αυτή τη θέση, να χάσει δηλαδή 3 παιδιά, αυτό που θα ανέμενε κανείς να δει όχι απλά θλίψη, να δει οδύνη. Να το δει στη γλώσσα του σώματος, να το δει στις εκφράσεις του προσώπου, να το δει στον τόνο της φωνής, στη χρειά της φωνής και στη ροή του λόγου. Είναι αλήθεια ότι αυτά δεν υπάρχουν. Προσωπικά για μένα, η απουσία όλων αυτών των πραγμάτων είναι ένα μυστήριο. Πόση απόσταση έχει η θλίψη από την οδύνη? Έχει τεράστια απόσταση. Και δεν περιμένουμε από κάποιον ο οποίος έχασε 3 παιδιά απλά να δείξει θλίψη. Περιμένουμε να βιώσει μια οδύνη. Αυτό πράγματι, όπως σας είπα, δεν υπάρχει και είναι ένα θέμα, είναι ένα σημείο το οποίο ενδεχομένως να πρέπει να αποσαφινιστεί. Αναφορικά με τις δηλώσεις της οικογένειας, έχουν δημιουργηθεί διάφορες αμφιβολίες και βλέπουμε μια κοινωνία η οποία αντιδρά πολύ σε αυτό. Γιατί, τι είναι αυτό που απασχολεί και δημιουργεί αμφιβολίες? Δεν ξέρω αν καλώς ή κακώς η κοινωνία έβαλε κάποια ερωτήματα κλπ. Ή έχει αμφιβολίες για τη στάση των γονέων. Δεν είμαι από αυτούς που θα κρίνουν τους γονείς. Αλλά εδώ έχουμε κάποια γεγονότα στα οποία πρέπει να δώσει απαντήσεις τόσο το ανθρωποκτονιών όσο και η ιατρική επιστήμη και είναι και για μένα ερωτηματικά. Πρώτον, διαβάζουμε και ακούμε ότι μπορεί να οφείλεται σε κάποιο γονίδιο που είχαν οι γονείς αυτή η θάνατη. Δεν είμαι επιστήμονας, δεν είμαι γιατρός για να κρίνω αν είναι έτσι ή όχι. Εκείνο το οποίο όμως εδώ εγώ έχω να πω ότι σήμερα όλα τα νέα ζευγάρια που παντρεύονται και θέλουν να κάνουν παιδιά και οικογένεια κάνουν κάποιες εξετάσεις για να δουν αν είναι εντάξει. Ένα θέμα. Κάναν τέτοιες εξετάσεις και ειδικά αν υπάρχει μια κληρονομικότητα σε κάποιο θέμα ή και στους δυο ή στον έναν από τους δυο. Εδώ δεν ξέρω. Κάναν αυτοί οι άνθρωποι εξετάσεις, δεν κάνανε, τους είπαν οι γιατροί, εντάξει, ωραία, προχωρήστε, μπορείτε να κάνετε παιδιά. Θα μου πείτε, αυτό εναπόκειται και στην προσωπική ευθύνη και αντίληψη του καθενός. Γιατί μιλάμε για 4 παιδιά. Εδώ μιλάμε για 4 παιδιά, 3 συν 1. Απ' την άλλη πλευρά, να δεχτώ την άποψη, χωρίς να είμαι ειδικός, ότι υπάρχει κάποιο θέμα γονιδιακό. Ωραία. Γιατί όμως, αν υπάρχει τέτοιο θέμα, γιατί όμως πρώτα δεν έφυγε από αυτή τη ζωή το μεγάλο το παιδί? Το φυσιολογικό θα ήταν αυτό. Αλλά εδώ ξεκίνησε αντίστροφα. Έφυγε πρώτα ένα βρέφος 6 μηνών, αν δεν κάνω λάθος, έφυγε το δεύτερο παιδάκι στη συνέχεια μετά από κάποιο χρονικό διάστημα που ήταν 2 χρονών και φεύγει τελευταίο το μεγάλο. Αν ήταν θέμα λοιπόν εδώ κληρονομικότητας, η λογική το λέει, δεν το λέω εγώ. Δεν θα έπρεπε πρώτον να αποχαιρετήσει για τούτο τον κόσμο το μεγάλο παιδί? Αυτό είναι μια απάντηση που πρέπει να δώσουν οι επιστήμονες και μια απάντηση που πρέπει να δώσει το ανθρωποκτονιών. Ένα θέμα είναι αυτό. Ένα ερώτημα για μένα είναι αυτό. Δεύτερο ερώτημα που μπαίνει. Από ό,τι διαβάσαμε, εγώ δεν έχω πρόσβαση στη δικογραφία, όλοι αυτοί οι θάνατοι αυτών των παιδιών έγιναν Σαββατοκύριακο. Σας λέει κάτι αυτό? Γιατί λοιπόν, τόσο συμπτωματικό είναι Σαββατοκύριακο αυτά τα παιδιά να φεύγουν από αυτή τη ζωή? Και αν δεν κάνω λάθος, τα 2 πρέπει να φύγαν στο νοσοκομείο. Δεν είμαι σίγουρος. Το τρίτο έφυγε σίγουρα στο νοσοκομείο. Το ένα στο σπίτι. Το ένα στο σπίτι, τα άλλα 2 στο νοσοκομείο και μάλιστα Σαββατοκύριακα. Άρα και εδώ κάτι γίνεται. Και κάτι γίνεται με την έννοια ότι, ωραία, τα παιδιά που ήταν στο νοσοκομείο, αν δεχτούμε ότι υπήρξε εξωτερική παρέμβαση, κάποιοι θέλαν το κακό των παιδιών για να εκδικηθούν ενδεχομένως τη μάνα, τον πατέρα ή και τους 2. Σε διαφορετικά νοσοκομεία. Αν υπάρχει κάποιος κακός που ήθελε αυτά τα παιδιά να πεθάνουν για να εκδικηθεί τους γονείς, βεβαίως και σε διαφορετικά νοσοκομεία θα το έκανε, άρα θα είχε πρόσβαση στα δωμάτια νοσηλείας
τις μέρες που τα παιδιά αυτά νοσηλευόταν, έστω και σε διαφορετικά νοσοκομεία, αλλά έχουμε και την άλλη περίπτωση στο σπίτι, που και εκεί κάποιος προφανώς, αν δεχτούμε την άποψη ότι είναι εγκληματική ενέργεια, κάποιος θα είχε πρόσβαση. Άρα εδώ είναι ερωτήματα που πρέπει να δοθούν στην ελληνική κοινωνία από τις αρχές και από τους επιστήμονες. Η οικογένεια έχει αποδεχτεί ότι υπήρχαν κάποια πανάκια. Έχετε ακούσει κάτι γι' αυτό? Και πώς το αξιολογείτε σαν έβριμα? Δεν έχω πλήρη πρόσβαση στα ευρήματα και εγώ διάβασα ότι είχαν κάποια πανάκια τα παιδιά. Ξέρετε, πολλές φορές τα μικρά παιδιά χρησιμοποιούν ένα πανάκι να τρίβουν τη μύτη τους ή το στόμα τους για να τα πάρει ο ύπνος. Ένα τέτοιο πανάκι όμως δεν μπορεί να έχει ένα κοριτσάκι 9 χρονών. Να μην τρελαθούμε. Εάν και σε αυτό το παιδάκι βρέθηκε ένα τέτοιο πανάκι δίπλα, δεν ξέρω, ξέρουν αυτοί που τα βάλανε, αν τα βάλανε. Και από την πλευρά του γονιού μπορείτε να το πείτε αυτό, έτσι, είστε και γονιός, οπότε... Πάντα στις έρευνες μπαίνουν οι πάντες και τα πάντα στο κάδρο. Όταν θέλουμε να κάνουμε έρευνες σωστές, δεν σημαίνει ότι επειδή θα μπουν όλοι στο κάδρο, ντε και καλά είναι όλοι ένοχοι. Το τεκμήριο αθωότητος υπάρχει για όλους τους ανθρώπους, αλλά για τον ερευνητή αξιωματικό όλοι είναι ύποπτοι μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο. Είναι το αντίθετο του τεκμηρίου της αθωότητας. Εγώ έτσι λειτουργούσα σαν αξιωματικός όταν ασχολιόμουν με έρευνες. Αυτό δεν είναι προσβλητικό για κανέναν, ούτε για τους γονείς εδώ. Έτσι. Οι οποίοι οι άνθρωποι θέλουν να λάμψει η αλήθεια. Εύχομαι να λάμψει η αλήθεια, να βρεθούν οι δράστες. Κατά την εκτίμησή μου είναι κάτι παίζει με τη λογική που ανέπτυξα προηγουμένως. Δεν μπορεί έτσι 3 παιδιά σε 3 διαφορετικούς χρόνους, ξεκινώντας ανάποδα από το μικρότερο φτάνοντας στο μεγαλύτερο που πέθανε τελευταίο, να οφείλεται, δεν είμαι γιατρός, έτσι προς Θεού, αλλά δεν είμαι και δικαστής για να δικάσω, να έχουμε αυτή την ανάποδη φορά των θανάτων. Ας ελπίσουμε ότι θα δοθούν απαντήσεις από των ανθρωποκτονιών σύντομα. Πιστεύετε... Να ηρεμήσει και ο κόσμος, να ηρεμήσουν και οι γονείς. Για την πρώτη συνέντευξη που έδωσε η οικογένεια στη Ζήνα Κουτσελίνη και στον δημοσιογράφο Γιώργο Σόμπολο, τι σας έχει κάνει εντύπωση εκεί? Αρχικά να πω ότι η απόφαση των γονιών να δώσουν αυτή τη συνέντευξη ήταν πολύ σωστή. Με αυτόν τον τρόπο τους δόθηκε η ευκαιρία, η δυνατότητα να βγουν έξω στην κοινωνία και να πούν τις δικές τους θέσεις και να πούν και τη δική τους αλήθεια. Ωστόσο, αν θα κρατούσα ένα σημείο το οποίο πραγματικά με εντυπωσίασε, ήταν το σημείο που ο δημοσιογράφος ρώτησε «Ρούλα, εσύ έχεις σχέση με το θάνατο των παιδιών σου?» Η απάντηση λοιπόν ήταν η εξής. «Θα απαντήσω μόνο και μόνο γιατί έχω ακούσει πάρα πολλά. Κανένας όμως δεν ήρθε ποτέ μα ποτέ να με ρωτήσει σε ένα σπίτι που υπήρχαν τα παιδιά και όλη αυτή η ευτυχία, πώς ζω εγώ τώρα, πώς μέχρι τώρα ζούσα για την Τζορτζίνα. Πώς ζω από τις 29 του μήνα με τις φωτογραφίες των παιδιών και με αυτά, με ό,τι έμεινε από την Τζορτζίνα. Αυτό μου έμεινε. Πώς θα πείραζα εγώ τα παιδιά μου? Τα γέννησα, τα μεγάλωσα, ήμουν δίπλα τους. Με τι λογική? Δεν υπάρχει λογική σε αυτό». Πράγματι, είναι μία απάντηση η οποία εμένα προσωπικά με καλύπτει. Ωστόσο, δεν είναι η αναμενόμενη απάντηση. Η αναμενόμενη απάντηση όσον αφορά μία τέτοια ευθεία ερώτηση, η ερώτηση θυμίζω ήταν «Ρούλα, εσύ έχεις σχέση με το θάνατο των παιδιών σου?» Είναι ένα απόλυτο και ξερό «Όχι, δεν έχω καμία σχέση». Μία τέτοια απάντηση θα με κάλυπτε ακόμα περισσότερο όσον αφορά και το συναισθηματικό κόσμο του ανθρώπου που θα απαντούσε. Εμείς δεν ακούσαμε κάτι τέτοιο. Δεν ακούσαμε κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να πούμε εδώ ότι σε ακραίες καταστάσεις οι άνθρωποι μπορεί να μην ακολουθήσουν μια προβλεπόμενη συμπεριφορά. Πάντως, έτσι, εγώ από τη δική μου θέση έχω την υποχρέωση να το επισημάνω. Έχουμε δει ότι γίνονται αρκετές συγκρίσεις για την υπόθεση στην Πάτρα με την υπόθεση στα γλυκά νερά. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Εγώ δεν βλέπω κάποια ομοιότητα. Δεν βλέπω καμία ομοιότητα και όσον αφορά τη συμπεριφορά των πρωταγωνιστών εννοώ. Στην περίπτωση των γλυκών νερών, ο κύριος Αναγνωστόπουλος προσπαθούσε με κάποια προσποίηση στη γλώσσα του σώματος να δείξει θλίψη, να δείξει ενδεχομένως θυμό. Υπήρχε ένα σκηνικό εκεί. Εδώ δεν βλέπουμε αυτό το σκηνικό. Εδώ λοιπόν λέμε και αναγνωρίζουμε ότι δεν βλέπουμε θλίψη στους γονείς
Και η γλώσσα του σώματος δείχνει ακριβώς το ίδιο. Σε αυτό το επίπεδο, ακόμα και αν γεννά ερωτηματικά αυτό, έτσι, σε αυτό το επίπεδο υπάρχει συμβατότητα. Άρα, πίσω στην ερώτησή σας, όχι, δεν βλέπω κανένα κοινό σημείο. Από όσα έχει δηλώσει η μητέρα δημόσια, υπάρχουν κάποιες φράσεις οι οποίες μου κάνουν εντύπωση. Μία από αυτές είναι και συγκεκριμένη. Λέει, μεγάλη αδικία αυτό το πράγμα, για αυτό που του συνέβη. Πώς το κρίνετε αυτό, σας κάνει κάτι εντύπωση? Νομίζω ότι κάνει σε όλους εντύπωση. Δεν χαρακτηρίζεις πράγματι είναι αδικία, αλλά δεν είναι το πρώτο το οποίο έρχεται στο μυαλό ενός ανθρώπου για να περιγράψει μια τέτοια κατάσταση ευρισκόμενος στη θέση. Ναι, δεν είναι συμβατό. Υπάρχουν άλλες φράσεις που σας έχουν κάνει εντύπωση, κάτι το οποίο, να το πούμε λίγο εκλακευμένα, κλωτσάει? Έχω και εγώ υπόψη μου κάποιες φράσεις. Βέβαια, θα πρέπει να πούμε ότι εν τη ρήμη του λόγου και υπό την κατάσταση πίεσης που βρίσκονται οι άνθρωποι, μπορούν κάποια τέτοια πράγματα να υποθούν. Ωστόσο, μου έχει κάνει εντύπωση η φράση η οποία μόλις αναφέρατε, ότι είναι άδικο. Μου έχει κάνει εντύπωση κάποια στιγμή ότι σε συγκεκριμένες ερωτήσεις του δημοσιογράφου, στην περίπτωση της εκπομπής της Ζήνα, υπήρξε αποφευκτικότητα, δηλαδή σε κάποιο σημείο ρώτησε ο δημοσιογράφος ευθέως πώς εσείς μπορείτε, έτσι, και βιώνετε όλη αυτή την κατάσταση. Εκεί λοιπόν υπάρχει μία αποφυγή, η ερώτηση δεν απαντάται, ξεκινάει ο σύζυγος και λέει κάτι άλλο. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν αρκετά τέτοια σημεία. Τέτοια σημεία τα οποία είναι άδικο ενδεχομένως να υπάρχουν για αυτή την οικογένεια. Όμως, ο κόσμος εισπράττει αυτό το συναίσθημα και εγώ από τη δική μου θέση είμαι υποχρεωμένος να το επισημάνω. Ποια είναι η δική σας εκτίμηση? Θα προχωρήσει η υπόθεση, θα διελευκανθεί, θα μάθουμε τι πραγματικά έχει συμβεί? Νομίζω πως θα προχωρήσει η υπόθεση, θα διελευκανθεί. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει άλλου είδους εμπλοκή. Θέλω να πιστεύω ότι όλο αυτό, όπως και ο περισσότερος κόσμος θέλει να το πιστέψει αυτό, αφορά κάτι γενετικό, αφορά κάτι ιατρικό και δεν θα πάμε σε άλλες καταστάσεις. Παρένθεση, το γενετικό λένε ότι έχει αποκλειστεί. Να δούμε τι άλλο. Ενδεχομένως ναι, εγώ το είπα, γιατρός δεν είμαι. Έτσι. Ωστόσο, αυτό που έχει κάνει εντύπωση στην ελληνική κοινωνία, γιατί επαναλαμβάνω όπως άρχισα, είναι μια σοβαρή υπόθεση, είναι μια τραγική υπόθεση. Αυτό που έχει κάνει εντύπωση στην ελληνική κοινωνία είναι ότι αυτό που περίμενε να δει δεν το βλέπει από την πλευρά της οικογένειας σε επίπεδο συμπεριφοράς. Πρέπει να ξαναπώ εδώ ότι μπορεί αυτό να συμβεί. Έτσι. Δεν σημαίνει κάτι, όμως γεννά ερωτηματικά. Όπως υπάρχουν ερωτηματικά και σε άλλες διαδικασίες, υπάρχουν κενά και σε άλλες διαδικασίες, οι οποίες προϊόντος του χρόνου θα φανούν. Ας ελπίσουμε αυτά τα ερωτηματικά να απαντηθούν σύντομα. Θα απαντηθούν. Θα απαντηθούν. Πιστεύετε ότι θα διελευκανθεί η υπόθεση? Έχω την αίσθηση ναι. Είμαστε σε καλό δρόμο. Έτσι πιστεύω, έτσι εκτιμώ ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Εμπειρία υπάρχει στους αξιωματικούς, τρομερή εμπειρία και από εκεί και πέρα. Εμπειρία υπάρχει και στους επιστήμονες που θα δώσουν απαντήσεις. Από ό,τι διαβάσαμε, εκκρεμούν ακόμα κάποιες απαντήσεις που πρέπει να δοθούν. Και από εκεί και πέρα, για τους κακούς, σώζουν εαυτό σωθήτω. Αν υπάρχει ανθρώπινη παρέμβαση, ανθρώπινο χέρι εδώ που αφήρεσε αυτών των τριών αγγέλων τη ζωή. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλο μία σύμπτωση και άλλο πολλές συμπτώσεις μαζί. Εκεί δεν μπορείς να πεις ότι δεν βλέπεις. Είναι πολύ σημαντικό το ζήτημα των συμπεριφορών. Και εδώ πέρα όλη η κοινωνία έχει παρατηρήσει περίεργες συμπεριφορές, να το πω έτσι. Όμως δεν μπορούμε να πούμε ότι δύο άνθρωποι είναι εγκληματίες επειδή έχουν μια περίεργη συμπεριφορά. Αυτό δεν γίνεται. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι και επιστήμονας κάποιος για να καταλάβει μια περίεργη συμπεριφορά. Δεν μπορείς να κοροϊδέψεις μια κοινωνία όσο και να θέλεις. Και αυτό είναι σε ένα γενικότερο πλαίσιο, δεν απευθύνομαι στην οικογένεια. Όμως, το να έχεις χάσει 3 παιδιά, έχεις χάσει 3 ψυχούλες, όταν υπάρχει μια συναισθηματική αποστασιοποίηση,
αυτό δημιουργεί εύλογα ερωτήματα. Και εδώ μια ολόκληρη κοινωνία αναρωτιέται τι συμβαίνει. Να πω επίσης ότι είναι πάρα πολύ άσχημο να στέλνουμε υβριστικά μηνύματα, να καταριόμαστε, να κάνουμε όλες αυτές τις συμπεριφορές, είναι αποτρόπες και καταδικαστές, δεν το συζητώ. Αλλά ας αναρωτηθεί και λίγο η οικογένεια ότι και εκείνη από την πλευρά της μήπως έχει ανοίξει τον ασκό του αιώλου με κάποια σχόλια που ίσως δεν θα έπρεπε να υποθούν. Υπάρχουν πάρα πολλές ενδείξεις σε αυτή την υπόθεση, αλλά δεν έχουμε ακόμα αποδείξεις. Υπάρχουν μαρτυρίες, υπάρχουν κάποιες συμπτώσεις, οι οποίες θα λέγαμε ότι είναι διαβολικές, ειδικά το θέμα με το Σαββατοκύριακο, ότι τα κοριτσάκια πεθάνανε ή Σάββατο ή Κυριακή. Είναι όντως πάρα πολύ περίεργο αυτό και τόσο μεγάλη σύμπτωση και στις τρεις περιπτώσεις. Ναι, αλλά αυτό αποτελεί μία ένδειξη. Πολλές ενδείξεις μαζί αποτελούν αποδείξεις, αλλά χρειαζόμαστε και τα τεκμήρια. Τα τεκμήρια, τα φυσικά πιστήρια και τις ιατροδικαστικές γνωματεύσεις. Να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει και μέσα από τους γιατρούς και το τι θα αποδειχθεί ιατροδικαστικά, από εκεί θα δημιουργηθεί η βάση για όλα τα υπόλοιπα. Σαφώς και ενδείξεις παίζουν σημασία, αλλά χρειάζονται όμως και όλα τα υπόλοιπα και συνδυαστικά θα δέσει η υπόθεση. Θα δούμε τι θα γίνει. Για τον ερευνητή αστυνομικό, θα πρέπει πάντα στο πίσω μέρος του μυαλού του κατά την έρευνα ενός εγκλήματος να έχει ότι όλοι είναι ένοχοι μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο.